Φιβάκο μου, φιβάκο μου, τι είναι αυτό που τρως? Τι είναι αυτό? Φίβο, κοιτάς τον μπαμπά σου. Έλα φιβάκο μου εδώ, έλα. Έλα. Σήκω. Έλα να περπατήσουμε στα δύο πόδια, να δείξουμε στην Ευαγγελία πως περπατάμε στα δύο πόδια. Πάμε. Το τρελάνουμε το σκυλάκι μας. Έλα βρε φιβάκο μου, έλα. Σοου έχει γίνει στη γειτονιά με αυτό. Περπατάει. Οδυσσέα, πήγαινε να βρεις το Φίβο, πήγαινε να παίξετε. Άντε, πήγαινε. Πού να φύγω, Οδυσσέα? Έλα, Οδυσσέα, κάπου εδώ, έλα εδώ. Θέλει να σε χαϊδέψει, αλλά σκέφτεται και το Φίβο, μη στεναχωρηθεί, ο άλλος τι τρώει. Το τρως? Μπράβο Φίβο μου. Πλάκα κάνεις. Δεν έχεις δει πιο κομφάβα από αυτό? Μόνο μη κατουρίσεις. Σε έφαγα. Του φώναξες πριν 10 λεπτά. Ναι, τώρα.